μπλοκ των αντιεξουσιαστών φτάνει στην πλατεία Συντάγματος και τα μικρής έκτασης επεισόδια ξεκινούν. Νεαροί πετούν βόμβες μολότοφ και πέτρες και οι αστυνομικοί απαντούν με χημικά. Κάποιοι αντιεξουσιαστές μπαίνουν μέσα στην πλατεία και καταστρέφουν ένα περίπτερο που βρίσκεται εκεί. Στη συνέχεια βάζουν φωτιά. Στις φλόγες παραδίδεται και ένα δέντρο στον Εθνικό Κήπο. Και μπροστά από τη Βουλή, ομάδα νεαρών συγκρούεται με τα ΜΑΤ. Οι αστυνομικοί κάνουν και πάλι χρήση χημικών και τους αποθούν προς την οδό Πανεπιστημίου. Τα επεισόδια δεν παίρνουν έκταση. Ο πετροπόλεμος και οι μολότοφ συνεχίζονται μέχρι την Ομό. Ενώ 8 αστυνομικοί τραυματίστηκαν. Όταν έφτασαν στο Σύνταγμα και οι τελευταίοι διαδηλωτές ομάδες κουκουλοφόρων άρχισαν να πετούν μολότοφ και πέτρες εναντίον των ΜΑΤ που απάντησαν με ρήψη χημικών. Οι κουκουλοφόροι έβαλαν φωτιά σε ένα περίπτερο που είχε στηθεί στην πλατεία, ενώ από βόμβα μολότοφ άρπαξε φωτιά ένα πεύκο στον Εθνικό Κήπο. Κατά τη διάρκεια των περιορισμένης έκτασης επεισοδίων, τραυματίστηκαν 3 πολίτες και 8 αστυνομικοί, ενώ έγιναν περισσότερες από 105 προσαγωγές και 21 συλλήψεις. Ομάδες κουκουλοφόρων που είχαν παρισφύσει στην πορεία επιτίθονται κατά των αστυνομικών δυνάμεων στο Σύνταγμα, με μολότοφ, πέτρες και φωτοβολίδες. Οι άντρες των ΜΑΤ αντιδρούν κάνοντας χρήση χημικών. Η ένταση εκτονώνεται. Ένα δέντρο του Εθνικού Κήπου δίπλα από το Κοινοβούλιο φλέγεται εξαιτίας μιας φωτοβολίδας. Οι κουκουλοφόροι αποχωρούν μέσω της Πανεπιστημίου και μικροεπεισόδια λαμβάνουν χώρα μέχρι την πλατεία Ομονίας. Η πορεία διαμαρτυρίας και τα επεισόδια που ακολούθησαν σήμαναν την έναρξη του φθινόπορου της δυσαρέσκειας, μεταδίδουν οι ρεπόρτερ των διεθνών μέσων ενημέρωσης στις ανταποκρίσεις τους από την Αθήνα. Οι εικόνες των συγκρούσεων από την πλατεία Συντάγματος μεταδίδονται απευθείας με την επισήμανση ότι είναι συνηθισμένες πια στην Ελλάδα της λιτότητας. Και στο Sky News μια Ελληνίδα φοιτήτρια περιγράφει τις ανησυχίες των νέων. Τα διεθνή μέσα υπογραμμίζουν ότι η Ελλάδα παραμένει ένα σημαντικό αλλά μικρό κομμάτι στο πάζλ της ευρωπαϊκής κρίσης, προβάλλοντας ταυτόχρονα τα επεισόδια από την Ισπανία που θα αποτελέσει την επόμενη μεγάλη πρόκληση για την Ευρωζώνη.